Καλησπέρα, παιδες, είμαι ο Λίος ο Radar Gamer και σήμερα κάνουμε review του Hunter x Hunter επεισόδιο 95. Έχουμε πολλά πράγματα να καλύψουμε, οπότε ας ξεκινήσουμε. Το επεισόδιο μας ξεκινάει βασικά με τη μάχη του Morel, του Knuckle και του Chimera Ant, το οποίο μοιάζει με τη Stag, το οποίο δεν θυμάμαι το όνομα και μην με σκοτώσετε, αλλά βαριέμαι να πάω να το ψάξω αυτή τη στιγμή. Και η μάχη του συνεχίζει κανονικά με το Chimera Ant να νομίζει ότι έχει το πλεονέκτημα, αλλά δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Ο Knuckle και ο Morel χρησιμοποιούν τη μαχητική τους εμπειρία και τη χρησιμοποιούν για να μπορέσουν να αναλύσουν τις κινήσεις του Chimera Ant και στο τέλος καταφέρνουν και αντιδρούν στην ταχύτητά του και ανταποκρίνονται στις επιθέσεις του. Το Chimera Ant πανικοβάλλεται λίγο και σηκώνεται και αντικοπανάει, αλλά ο Knuckle την τελευταία στιγμή καταφέρνει και αφήνει το μικρό του πλασματάκι από νεν απάνω στο Chimera Ant, το οποίο ξεκινάει βέβαια και αυξάνει το νούμερο, αν θυμάστε, το οποίο αν φτάσει σε ένα συγκεκριμένο σημείο εξουδετερώνει το νεν του αντιπάλου. Αλλά το Chimera Ant φεύγει πολύ μακριά, αλλά δεν έχει σημασία, διότι το πλασματάκι του Knuckle μπορεί ακόμα να δουλέψει σαν πομπός, οπότε μπορεί να βρουν το Chimera Ant οποιαδήποτε στιγμή θα λύσουν, έτσι. Μετά πάμε σε όλη την κομπανία βασικά, πάμε και στον Gon, στον Knuckle, στον Morel, στον Gnov και στον Shoot, όπου πιάσανε τον Kaito τέλος πάντων και τον έχουν σε ένα κλουβί μέσα σε ένα κελί μέσα. Ο Kaito είναι μυρισμένο στο μικρό το φανάρι του Shoot, αν θυμάστε, το οποίο είναι η νέη ιδιότητά του και λέγεται Hotel Rafflesia, το οποίο κάνει το εξής. Όταν ο Shoot κάνει αρκετή ζημιά στον αντιπαλό του, τότε είτε όλο το σώμα του αντιπάλου του, είτε κομμάτια του σώματος του αντιπάλου του κλείνονται μέσα στο μικρό το φανάρι, το οποίο λέγεται Hotel Rafflesia, έτσι. Και από ό,τι φαίνεται έχουν κλείσει ολόκληρο τον Kaito μέσα και στο τέλος σιγά σιγά τον βγάζουν έξω. Ο Kaito φανερά δεν είναι ο εαυτός σε καμία περίπτωση. Μοιάζει με Frankenstein που τον έχουν τέλος πάντων επανασυναρμολογήσει πάρα πολύ άτσαλα, το οποίο σημαίνει ότι η Νεφέλπιτο δεν έκανε καθόλου καλή δουλειά στην επανασυναρμολογήσή του. Και επίσης ένας τόσο ξέρει και πόση ζημιά του έχει κάνει στην μάχη του, έτσι, για να τον ξανασυναρμολογήσει έτσι. Πιο πολύ σαν ζόμπι φαίνεται παρά σαν οτιδήποτε άλλο. Ο Gon μένει μάλακας που τον βλέπει έτσι, επειδή παρόλη τη σιγουριά του δεν περίμενε να δει τον Kaito σε τέτοια άσχημη κατάσταση και δοκιμάζει κλασικά με τον τρόπο της αυτοθυσίας του και την ευγένειά του και την καλοσύνη του να πλησιάσει τον Kaito και να δοκιμάσει να πιονίσει μαζί του. Δεν το καταφέρνει γιατί ο Kaito επιτίθεται αυτόματα σε οποιονδήποτε πάει κοντά του. Ο Gon τρώει πάρα πολλά χτυπήματα, τρώει απίστευτο ξύλο, αλλά το τρώει επίτηδες, επειδή ακόμα και αν δεν έχει νεν, μπορεί καθαρά να δει τα χτυπήματα του αντιπάλου του καθώς έρχονται. Απλά τα τρώει επίτηδες, μήπως μπορέσει έτσι και ξυπνήσει τον Kaito κατά μία έννοια, και λέει μάλιστα ότι τα αληθινά χτυπήματα του Kaito όταν ήταν στην φυσιολογική του μορφή πονούσαν πολύ περισσότερο, έτσι. Στο τέλος, αφού αποφεύγει πολύ εντυπωσιακά ένα τελευταίο χτύπημα του Kaito, ο Gon τον αγκαλιάζει στον Kaito και εκεί φαίνεται για μία στιγμή ότι ο Kaito πάει να επανέλθει. Φαίνεται σαν να πολεμάει τον εαυτό του, αλλά ξαφνικά εμφανίζεται η ιδιότητα της Νεφέλπιτο από πάνω από τον Kaito, το οποίο είναι φανερό ότι τον ελέγχει σαν να είναι μία κούκλα, το οποίο σημαίνει ότι δεν μπορούν να κάνουν απολύτως τίποτα. Από τη στιγμή που ενεργοποιείται η ιδιότητα της Νεφέλπιτο τέλος πάντων, ο Kaito και πάλι επιτίθεται σε οποιονδήποτε τον πλησιάσει, έτσι. Το οποίο σημαίνει ότι δεν μπορούν να κάνουν για τον Kaito απολύτως τίποτα και ο Gon καταλαβαίνει επιτέλους ότι παρόλες τις γλύκες του και τις καλοσύνες του, δεν μπορεί με τίποτα να πλησιάσει τον Kaito. Και αυτό τον θυμώνει πάρα πολύ. Και καθώς φεύγει από το κελί, ορκίζεται ότι θα σκοτώσει αυτόν τον οποίο έκανε αυτό το κακό στον Kaito, δηλαδή την Νεφέλπιτο, με δύο λόγια. Μετά από αυτό, φεύγουμε από εκεί πέρα και ο χρόνος προχωράει, νομίζω 2 εβδομάδες μετά, ίσως και περισσότερο, δεν είμαι σίγουρος 100%. Όπου βλέπουμε όλη την ομάδα να πηγαίνει στην πρωτεύουσα όπου βρίσκεται ο βασιλιάς και η βασιλική του, η Φρουρή τέλος πάντων, και βλέπουμε όλη την κομπανία να χλαπακιάζει σε ένα εστιατόριο. Εκείνη τη στιγμή βλέπουμε μια ανακοίνωση από τον αυτοκράτορα της χώρας, ο οποίος λέει ότι καλεί όλους τους πολίτες στο παλάτι του σε περίπου 10 ημέρες για να γιορτάσουν την επέτειο της χώρας τους, της πόλης τους, κάτι τέτοιο. Αλλά ο Gon, ο Killua και η κομπανία τους, δηλαδή Gnov, Morel, Kulupu, μπορούν ακόμα και από την τηλεόραση που βλέπουν τον αυτοκράτορα εκείνη τη στιγμή, μπορούν να διακρίνουν καθαρά την ιδιότητα της Νεφέλπιτο απάνω από τον αυτοκράτορα, που τον ελέγχει τέλος πάντων, και είναι φανερό ότι αυτό είναι ένα σχέδιο για να τους συγκεντρώσουν όλους σε ένα χώρο και να μπορέσουν στο τέλος να τους φάνε. Εν τω μεταξύ, κανείς δεν ξέρει ο νέτερο που είναι. Ο Morel λέει ότι έχει πάει ήδη στην περιοχή των Chimera Ants, αλλά δεν έχει επικοινωνήσει μαζί τους τέλος πάντων. Εκείνη τη στιγμή όμως χτυπάει το κινητό του Morel ή του Gnov, δεν είμαι σίγουρος, και είναι ο νέτερος στη γραμμή και λένε ότι σε περίπου 10 ημέρες θα πάνε στο παλάτι για να ξεκινήσουν την επίθεσή τους και θα επικεντρωθούν στους βασιλικούς τους φουρούς και τον βασιλιά, έτσι. Αλλά πριν το κάνουν αυτό, ο Morel θέλει να δοκιμάσει τον Gon, διότι ίσως να πιστεύει, κατά τη δικιά μου άποψη, ότι η καλοσύνη του και η ευγένειά του ίσως να τον εμποδίσουν από το να εκπληρώσει τα καθήκοντα του όπως πρέπει. Και λέει στον Gon, ενώ βλέπουμε τον Morel να βγάζει στο πουκαμισό του, να φουσκώνει τα μούσκουλα του αλλά Schwarzenegger εκεί και να μαζεύει όλο του τον και λέει στον Gon να τον χτυπήσει με όλη του τη δύναμη, νομίζοντας και πιστεύοντας ότι αυτός είναι η Νεφέλπιτο, ας πούμε.
Και ο Gon το κάνει αυτό. Εν τω μεταξύ έχει επιτέλους ελευθερώσει το Nen του μετά από ένα μήνα που ήταν απάνω η ιδιότητα του Knuckle. Οπότε πλέον το Nen του είναι ελεύθερο και μπορεί να το χρησιμοποιήσει μια χαρά. Και μαζεύει όλο του το Nen, μαζεύει όλη του τη δύναμη σε μια επίθεση με το Jajangmyeon. Και ο Morel και ο Knov και όσοι είναι εκεί πέρα και βλέπουμε τον Gon μένουν μαλάκες στην κυριολεξία, διότι είναι φανερό. Όχι μόνο ότι βλέπουν μία δύναμη και ένα δολοφονικό βλέμμα στον Gon και μία μανία για να σκοτώσει στην κυριολεξία, αλλά επίσης εκείνη τη στιγμή καταλαβαίνουν ότι ο Gon είναι ο πιο δυνατός από όλους τους εκεί πέρα. Και ο Morel ακόμα το καταλαβαίνει, διότι παρόλο που είναι έτοιμος να δεχτεί το χτύπημα του Gon, είναι χεσμένος απάνω του κανονικά και δεν θέλει να το δεχτεί καθόλου. Ευτυχώς ο Killua ακουμπάει τον Gon στον ώμο του και ευτυχώς καταφέρνει να επαναφέρει τον Gon στα λογικά του πάλι. Και μετά λένε για το πώς θα αντιμετωπίσουν τους βασιλικούς φρουρούς. Με δύο λόγια, ο Gon και ο Killua θα πάνε να αντιμετωπίσουν την Εφέλπιτο μετά από δικιά τους παράκληση. Ο Morel με τον Knuckle θα πάνε να αντιμετωπίσουν τον Yuppie. Και ο Knov με τον Shoot θα αντιμετωπίσουν τον Saiyapuff. Και ο Netero φυσικά θα αντιμετωπίσει τον Βασιλιά. Οπότε αυτό είναι το σχέδιό τους. Καθαρή επίθεση και να πάνε να αντιμετωπίσουν τον Βασιλιά και τους βασιλικούς του, τους φρουρούς κατευθείαν. Ναι, και αυτό ήταν το επεισόδιο σε γενικές γραμμές. Καλό επεισόδιο. Είχαμε ένα πολύ καλό character development στον Gon από δύο απόψεις κατά τη γνώμη μου. Το πρώτο είναι επειδή επιτέλους ο Gon κατάλαβε και ίσως και να ορίμασε λίγο με την έννοια ότι κατάλαβε ότι δεν μπορεί να καταφέρει τα πάντα με τις καλοσύνες και με τις γλύκες και με τις αυτοθυσίες. Οπότε αυτή τη φορά πατάει πόδι, θυμώνει και καταλαβαίνει ότι μόνο με τη βία και με το να σκοτώσει θα καταφέρει τέλος πάντων να επιτύχει το σκοπό του, δηλαδή να επαναφέρει τον Kaito στη φυσιολογική του την κατάσταση, αν το καταφέρει. Και το λέω αυτό επειδή για πάρα πολύ καιρό πρέπει να σας πω ότι μου άρεσε που έβλεπα στην αρχή την καλοσύνη και την αθωότητα του Gon συνδυασμένη με τη δύναμή του, αλλά όσο προχωρούσε το Hunter x Hunter και εξελισσόταν το anime τέλος πάντων και βλέπαμε νέους χαρακτήρες και νέες καταστάσεις, η όλη αθωότητα του Gon είχε ξεκινήσει να μου τη δίνει λίγο στα νεύρα και χαίρομαι επιτέλους που έχει ψιλοοριμάσει, έχει θυμώσει, έχει τσαντιστεί και παίρνει την όλη την κατάσταση πιο πολύ στα σοβαρά, να το πω έτσι. Και το δεύτερο όσον αφορά το character development του Gon είναι η φοβερή και τρομερή του δύναμη. Είναι πλέον πολύ πιο δυνατός από όλα τα μέλη της ομάδας, εκτός ίσως από τον Killua. Ο Killua ακόμα πιστεύω ότι διατηρεί ένα πλεονέκτημα απέναντι στον Gon στο θέμα της δύναμης. Αλλά ναι, πλέον ο Gon έχει γίνει απίστευτα τρομερά δυνατός και από ό,τι φαίνεται μπορεί να νικήσει τον οποιονδήποτε, ίσως. Αλλά όπως και να έχει γίνει ένας απίστευτα δυνατός χαρακτήρας με όλη την έννοια της λέξεως. Είδαμε επιτέλους και την ιδιότητα του Shoot, η οποία μου φαίνεται λίγο μυστήρια, ξέρετε. Ξενοδοχείο και φαναράκι απ' έξω και σε κάνει και σκέφτεσαι διάφορα. Και καταλαβαίνουμε για το πώς είχε καταφέρει να πάρει το ένα μάτι του Killua τότε που είχε πολεμήσει μαζί του. Πολύ καλή ιδιότητα, κυρίως αφού κατάφερε να κλείσει μέσα Kozaman Kaito. Έτσι. Όσον αφορά για τη μάχη του Morel, του Knuckle και του άλλου του Chimera Ant, είναι κάτι το οποίο πήρε αναβολή και θα δούμε μετά το τι συμβαίνει. Τώρα, όσον αφορά για την εμφάνιση του Kaito, λίγο πολύ το περιμέναμε το πώς θα ήταν και το τι θα συνέβαινε ανάμεσα του και με τον Gon, ειδικά με την ιδιότητα της Νεφέλπιτο από πάνω του. Θα πρέπει να πω όμως ότι αυτή η ιδιότητα της Νεφέλπιτο για να είναι τόσο μακριά από τον Kaito και να μπορεί να τον ελέγχει από τέτοια απόσταση, πάει να πει ότι η Νεφέλπιτο ότι έχει απίστευτα μεγάλες δυνάμεις, έτσι, οπότε ναι. Οπότε δεν εκπλήσουμε που ο Kaito έχασε από αυτήν. Και αυτά παιδιά σε γενικές γραμμές, αυτό ήταν το Hunter x Hunter επεισόδιο αυτής της εβδομάδας. Το Chimera Arc προχωράει πάρα πολύ καλά. Υπόψη είναι ότι το Chimera Arc πάει λίγο μυστήρια από εδώ και πέρα, δηλαδή μας πάει από γεγονός σε γεγονός λίγο απότομα, διότι όπως είδατε και στο επεισόδιο αυτό, στην αρχή αντιμετωπίζεται το Chimera Ant, μετά απότομα πήγανε στο Kaito, μετά απότομα πήγανε στην πόλη όπου καθόντουσαν όλοι και ετοιμάζανε τη στρατηγική τους. Οπότε ναι, το Chimera Ant θα μας πηγαίνει κάπως έτσι από εδώ και μπρος, αλλά και πάλι είναι πάρα πολύ ευχάριστο και τουλάχιστον οι animators από ό,τι φαίνεται το χειρίζονται πάρα πολύ καλά. Λείπουν κάποια πραγματάκια από το manga, αλλά δεν μας ενοχλεί καθόλου, αντιθέτως το κάνει ακόμα πιο εύκολο στο να το δεις. Και αυτά παιδες, δεν έχω τίποτα άλλο να πω, αυτό ήταν το review μου. Σας εύχομαι καλό βράδυ, να περνάτε καλά ό,τι και να κάνετε, να διαβάσετε μπόλικα manga και να βλέπετε μπόλικα anime και θα τα πούμε στο επόμενο μου το review. Να είστε καλά, γεια σας, φιλιά.